είναι για την ενεργειακή ψυχολογία. Μία έννοια που έχει δημιουργηθεί τα τελευταία 30 χρόνια από το 1980 περίπου, όταν ανακάλυψε ένας ψυχίατρος ότι μπορούσε να αφαιρέσει τον φόβο μιας γυναίκας με το να χτυπάει σε ένα συγκεκριμένο σημείο του βελονισμού και συγκεκριμένα το μάγουλο. Η γυναίκα αυτή ερχόταν σε αυτόν για περίπου 1 χρόνο χωρίς αποτελέσματα, μόνο αυξανόταν συνέχεια ο φόβος, είχε φόβο για το νερό, δεν μπορούσε καν να βλέπει νερό. Νομίζω ούτε ντους μπορούσε να κάνει. Και σε μία συνάντηση με τον Roger Callahan πόνισε πάρα πολύ το στομάχι της. Και ο Roger είπε σε αυτήν, χτύπε εδώ στο μάγουλό σου, γιατί εκεί είναι ένα σημείο που αφορά το μεσημβρινό του στομαχιού στο βελονισμό. Μπας και σου φεύγει ο πόνος. Χτύπησε η γυναίκα 1 λεπτό και είπε έφυγε. Όμως το έφυγε αφορούσε όχι τον πόνο μόνο, αλλά τον φόβο. Είχε θεραπευτεί μόνιμα και σήμερα ακόμα που ζει η κυρία δεν έχει γυρίσει ο φόβος για το νερό. Άρχισε ο Callahan, αρχίζει να δοκιμάσει τη μέθοδο αυτή με άλλους ανθρώπους και άρχισε να πειραματιστεί με ένα συνδυασμό από σημείων που θα μπορέσουμε να επηρεάζουμε ή με χτυπήματα ή με πίεση που θα αλλάξει το ενεργειακό σχήμα σε σχέση με το συγκεκριμένο συναίσθημα. Τώρα, πριν προχωρήσω να πω ότι οι μέθοδοι αυτοί για τους οποίους θα μιλήσω σήμερα διδάσκομαι με λεπτομέρεια. Πέμπτη βράδυ 7 με 9 γίνεται ένα σεμινάριο, έχουμε κάνει μία συνάντηση. Αύριο δεν έχουμε, είναι 3 Πέμπτες το μήνα. Και για ψυχολόγους, ψυχίατρους, ιατρούς, οι επαγγελματίες υγείας, ψυχοθεραπευτές, είναι ειδικό σεμινάριο που είναι 1 φορά το μήνα στην Μυρενώντα. Σίγουρα θα κάνουμε 4 συναντήσεις, ίσως περισσότερο, όπου θα δούμε ακριβώς πώς μπορούν να εφαρμοστούν οι τεχνικές αυτές σε ανθρώπους που έχουν ή σωματικά προβλήματα ή συναισθηματικά προβλήματα ή εθισμούς ή και εμπόδια στην ζωή τους. Γιατί είναι πολύ αξιόλογη τεχνική για την απομάκρυνση εμποδίων στην ζωή μας. Από την μέρα αυτή γεννήθηκε μια νέα όψη της ψυχολογίας που λέγεται ενεργειακή ψυχολογία, που ο Roger Callahan, οι μαθητές του και άλλοι άνθρωποι αρχίσαν να πειραματιστούν με διάφορους τρόπους να αλλάξουμε την ενεργειακή κατάσταση ενός ανθρώπου όταν υποφέρει ή όταν είναι άρρωστος ή όταν πονάει συναισθηματικά, έχει φόβο, ενοχή, πόνο, θυμό, άγχος. Η πρώτη έννοια που δημιουργήθηκε είναι ότι το συναίσθημα τελικά είναι ένα ενεργειακό πεδίο. Μια ενεργειακή διάταξη που υπάρχει μέσα στο ενεργειακό σύστημα του άλλου και οι περισσότερες φορές είναι ανεξάρτητη από τις συνειδητές πεποιθήσεις του. Συνειδητά ο άνθρωπος καταλαβαίνει ότι δεν κινδυνεύει, ότι δεν υπάρχει λόγος να φοβάται ή να θυμώσει ή να νιώθει ανοχή. Αλλά το ενεργειακό σχήμα, το ενεργειακό πεδίο αυτού του συναισθήματος υπάρχει. Δημιουργημένο από προηγούμενα βιώματα, συνήθως, γεγονότα που έχουν συμβεί στην ζωή του ανθρώπου
και που τον έχουν κάνει υποσυνείδητα να νιώθει αυτά τα συναισθήματα, παρόλο που το τωρινό του σύστημα πεποιθήσεων δεν δικαιολογεί τέτοια συναισθήματα. Επίσης, είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό για ψυχοσωματικές αρρώστιες. Αρρώστιες, κολίτιδα, καρκίνο, άσθμα, αλλεργίες, αναπνευστικά προβλήματα, προβλήματα με το δέρμα. Όλες οι αρρώστιες έχουν ανταποκριθεί σε κάποιο βαθμό, σε μερικούς ανθρώπους τουλάχιστον, στην ενεργειακή ψυχολογία. Επειδή αυτές οι αρρώστιες, οι ψυχοσωματικές, είναι οι καταστάσεις όπου το ενεργειακό σύστημα του ανθρώπου έχει παραμορφωθεί. Και κυρίως έχει παραμορφωθεί από αρνητικά συναισθήματα, κυρίως το φόβο, το άγχος, την ενοχή, που αυτή η παραμόρφωση του ενεργειακού συστήματος οδηγεί μετά στην δυσλειτουργία των οργάνων. Ιδιαίτερα μέσα από το ενδοκρινικό σύστημα, μέσα από το υποθάλαμος, μέσα από την υπόφυση, μέσα από το αυτόνομο νευρικό σύστημα, δημιουργείται μία δυσαρμονία στο σώμα του άλλου, που στον κάθε άνθρωπο ξεσπάει στο αδύναμο σημείο του. Ο ένας στο κεφάλι του, ο άλλος στα γεννητικά όργανα, ο άλλος στο σηκώτη, ο άλλος στο στομάχι, ο άλλος στους πνεύμονες, ο άλλος στο δέρμα. Και βασικά δεν είναι αυτό το πρόβλημα, αυτό δεν είναι η αρρώστια, αυτά είναι τα συμπτώματα που έχουν δημιουργηθεί λόγω της γενικής δυσαρμονίας που υπάρχει σε αυτό το ενεργειακό σώμα, κυρίως λόγω συναισθημάτων. Παίζει ρόλο βέβαια οι συνήθειες της ζωής, αν ασκούμε ή όχι, αν κάνουμε αναπνοές, αν χαλαρώνουμε, αν κάνουμε διαλογισμό, τι διατροφή κάνουμε. Όλα αυτά βέβαια παίζουν κάποιο ρόλο σε αυτό το ενεργειακό σύστημα και μπορούμε να βοηθήσουμε το ενεργειακό σύστημα πολύ με αυτά, αλλά το νούμερο 1 είναι τα συναισθήματα. Αυτά που νιώθουμε. Και το σύστημα του Roger Callahan λέγεται Thought Field Therapy, TFT το ονόμασε. Το δικό του σύστημα δεν διδάσκουμε ιδιαίτερα στην αρμονική ζωή, επειδή χρειάζεται κάποιος ουσιαστικά να σου το κάνει. Εμείς διδάσκουμε πράγματα που μπορείτε να μάθετε και να κάνετε μόνοι σας. Στο TFT, το Roger Callahan, χρειάζεται να έχετε κάποιον να τεστάρει το χέρι σας την ώρα που ακουμπάει συγκεκριμένα σημεία δοκιμασίας ή δοκιμής του βελονισμού και να δει σε ποιο σημείο πρέπει να χτυπάει πρώτο και σε ποια σειρά πρέπει να γίνουν τα χτυπήματα αυτά. Και σύμφωνα με τον Roger, η θεραπεία είναι πιο αποτελεσματική όταν γίνεται με αυτόν τον τρόπο και ο κάθε ένας έχει δική του συγκεκριμένη σειρά σημείων που πρέπει να χτυπήσουμε. Και μπορούμε να το βρούμε αυτό μόνο κάνοντας αυτές τις δοκιμές. Οι μαθητές του βρήκανε το σύστημα αυτό, μερικοί μαθητές του βρήκανε αυτό το σύστημα λίγο δύσκολο, χρονοβόρο και ψάξανε για ένα πρωτόκολλο χτυπημάτων που θα ισχύει για το κάθε πρόβλημα. Παρά να κάνουμε το testing συνέχεια και να βρούμε για τον κάθε άνθρωπο για το συγκεκριμένο του πρόβλημα την σειρά, μήπως υπάρχει μια γενική σειρά. Ένας που δημιουργήσε μια γενική σειρά είναι ο Gary Craig, που έχει δημιουργήσει το EFT, ή Emotional Freedom Techniques. Για περίπου 2-3 χρόνια στο ίντερνετ υπήρξε μια μεγάλη πάλη μεταξύ των οπαδών του Craig και των οπαδών του Callahan για το αν είναι αλήθεια ότι μπορούμε να έχουμε πιο πολλά αποτελέσματα με το σύστημα που είναι πιο χρονοβόρο και που απαιτεί ένα θεραπευτή που δεν μπορούμε να κάνουμε στον εαυτό μας.
Η σύγκρουση αυτή λύθηκε μετά από περίπου 3 χρόνια όταν το δεξί χέρι του Callahan δοκίμασε το EFT και δοκίμασε να κάνει την ίδια σειρά για όλους τους ανθρώπους για να δει αν είχε διαφορά στα αποτελέσματα. Η απάντηση ήταν όχι. Υπήρξαν τα ίδια αποτελέσματα. Ότι μπορεί κάποιος να κάνει το γενικό πρωτόκολλο του EFT και όχι το συγκεκριμένο του TFT και να έχει ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα. Αυτό το κάνουν σε εκατοντάδες ανθρώπους για να δουν τι αποτέλεσμα θα έχουν. Άρα αρχίσει να δημιουργηθούν μία σειρά από τεχνικών μέθοδοι όπου μπορεί κάποιος να, ανεξάρτητα από το πρόβλημά του, να ακολουθεί μία διαδικασία όπως είναι το EFT και που αυτό εξελίσσεται και εφαρμόζεται διαφορετικά από διάφορες οργανώσεις και συστήματα. Εμείς στην αρμονική ζωή έχουμε κάνει δική μας προσαρμογή που έχω στείλει στον Gary Craig και λέει μια χαρά, κάντε το έτσι αν δουλεύει για εσάς. Και το βιβλίο μου «Η ενεργική ψυχολογία» έχω στείλει στον άνθρωπο και έχει τα καλύτερα λόγια για το βιβλίο. Άρα αυτό που κάναμε στην αρμονική ζωή, σύμφωνα με αυτόν τουλάχιστον, είναι πολύ μέσα στο σύστημα αυτό. Τώρα τι κοινό υπάρχει μεταξύ όλων των τεχνικών αυτών? Τώρα μιλάμε για το TFT, το EFT, το BSFF, το μέθοδο Sedona, τη μέθοδο ακούγοντας την καρδιά, τη μέθοδο Ho'oponopono. Υπάρχουν διάφορες τεχνικές που έχουν δημιουργηθεί που όλοι έχουν κάποια κοινά στοιχεία. Επίσης να πω ότι όλα αυτά τα συστήματα διδάσκονται σε DVD που έχουμε στο γραφείο. Μπορείτε να μάθετε όλα αυτά με λεπτομέρειες από τα DVD αυτά. Και βέβαια από το σεμινάριο που γίνεται οι Πέμπτες και τα Σαββατοκύριακα. Το πρώτο που έχουν κοινό μεταξύ τους είναι ότι είναι πιο γρήγορες του να φέρουν απελευθέρωση από αρνητικά συναισθήματα. Εκεί που ένας άνθρωπος πιθανόν να χρειαζόταν να μιλάει με τον ψυχοθεραπευτή του για χρόνια για να έχει μια ανακούφιση από κάποιο αρνητικό συναίσθημα, με τη μέθοδο αυτό που τον έχει και 5 λεπτά και σε 10 λεπτά. Βέβαια θα υπάρχουν περιπτώσεις που θα θέλουν μερικές συναντήσεις, άλλες περιπτώσεις που θα θέλουν ακόμα και χρόνια. Αλλά είναι σπάνιο. Είναι τόσο σπάνιο που ο Callahan έπαθε φτώχευση. Γιατί εκεί που είχε σαν την γυναίκα αυτή την Μέρη για 1 χρόνο, κάθε εβδομάδα $150, θεραπεύτηκαν οι άνθρωποι σε 1 και 2 συναντήσεις. Και ο άνθρωπος έπρεπε να βρει άλλο τρόπο επιβίωση και άρχισε να κάνει ακριβά σεμινάρια για να μάθει άλλους πώς να το κάνουν. Και τώρα επιβιώνει με ακριβά σεμινάρια. Δεν μπορεί να επιβιώσει με προσωπικά ραντεβού. Γιατί αμέσως έρχεται ο άνθρωπος, απελευθερώνεται, γιατί αυτός ειδικεύει στις φοβίες. Το EFT και το TFT είναι ιδιαίτερα χρήσιμα για τις φοβίες και τους φόβους. Πιο δύσκολο είναι να λύσουμε ένα πρόβλημα αυτοπαραδοχής που έχει πολλές ρίζες, πολλά βιώματα αυτοαπόρριψης που θα πρέπει να δουλέψουμε, από το να απελευθερωθούμε από το φόβο για το αεροπλάνο ή το φόβο για το ποντίκι ή το φόβο για το σκοτάδι, η αγοροφοβία. Είναι πιο εύκολο. Έχω δει φόβο για το αεροπλάνο, ας πούμε, που ένας άνθρωπος δεν έχει ταξιδέψει 10 χρόνια, να φύγει σε 1/4 και μετά από 1 εβδομάδα να κάνει ταξίδια χωρίς κανένα πρόβλημα. Γιατί? Γιατί δεν έχουν πολλές ρίζες, δεν έχουν πολλές αιτίες. Είναι μία λαθασμένη αντίληψη, μία τραυματική εμπειρία που έχει γίνει κάποια στιγμή και έτσι φόβοι, φοβίες και πανικό ανταποκρίνονται αρκετά καλά στην ενεργική ψυχολογία.
όπου το να απελευθερωθώ από μία πεποίθηση ότι δεν αξίζω, επειδή το άκουσα 150.000 φορές από τη μητέρα μου και τον δάσκαλο και όλα αυτά, μπορεί να θέλει περισσότερο χρόνο. Γίνεται, αλλά θέλει περισσότερη και πιο λεπτομερή σε βάθος εργασία. Τώρα, ο φόβος μερικών ψυχολόγων και θεραπευτών είναι μήπως καλύπτουμε το συναίσθημα, μήπως απλώς το κάνουμε να μην θεραπευτεί, αλλά να καλύπτεται. Diversion therapy λέγεται, που κάναμε την συγκέντρωση να πάει αλλού. Εκεί που συγκέντραμε στο φόβο, χτυπάω εδώ, κάνω humming, κάνω διάφορα πράγματα, σαν diversion, σαν απόσπαση. Όχι, δεν συμβαίνει αυτό. Γιατί κάθε φορά που κάναμε την τεχνική, προκαλούμε τον άνθρωπο να συντονιστεί με το ερέθισμα, να φανταστεί μπροστά του το φίδι, να πάρει το φίδι στο χέρι του. Ή το ποντίκι που είχα κάνει σε σεμινάριο, άνθρωποι που είχαν φόβια ποντίκι, τελικά στο τέλος το βάλουν στο χέρι τους. Μπορείτε να το δείτε στο DVD. Καθόλου δεν γίνεται αυτό. Και όχι μόνο αυτό, με το EFT, με τα χτυπήματα και η κίνηση της ενέργειας έρχονται στην επιφάνεια ότι ταυτίζεται με αυτό. Και αυτό που ταυτίζεται μπορεί να είναι παράλληλα θέματα και μπορεί να είναι και βαθύτερα θέματα. Και έτσι σε μία ώρα ασχολούμενοι με το EFT μπορεί να έρχονται περισσότερα θέματα στην επιφάνεια για συζήτηση από μία ώρα απλή συζήτηση. Γιατί όταν χτυπάς και διελύεται κάπως το ένα συναίσθημα, ο θυμός ας πούμε, έρχεται στην επιφάνεια ο πόνος που ήταν η αιτία του θυμού. Και μετά η ενοχή που ήταν η αιτία του πόνου. Και όλα έρχονται στην επιφάνεια. Τότε μπορείτε να μείνετε ήσυχοι ότι δεν καλύπτει. Είναι σαν να κάνεις μία εγχείρηση. Να κάνω μία διευκρίνηση ότι εγώ γνώριζα για το TFT, την τεχνική του Callahan, 18 χρόνια πριν το δοκίμασα. Είχα το βίντεο στα ράφια μου. Είχα αγοράσει το βίντεο, το είχα δει, το Callahan να το κάνει σε ανθρώπους, συγκεκριμένο για love pain, για πόνο της απώλειας του αγαπημένου, ή του θανάτου, ή το διαζύγιο, ή του χωρισμού. Και το κατοχώρησε στο μυαλό μου, ψευδέστησε, δεν μπορεί αυτό να γίνει τόσο απλό, δεν γίνεται ένα ανθρώπινο συναίσθημα απλώς με 5 λεπτά χτυπήματα να λυθεί. Υπάρχουν πεποιθήσεις, υπάρχουν εμπειρίες, χρειάζεται κάποια κάθαρση. Όχι. Ίσως πιο πολύ από όλα ντρεπόμουν να το δοκιμάσω, γιατί είναι λίγο περίεργο. Όταν ζητάς κάποιον, χτύπε εδώ, χτύπε εκεί, κάνει τραγούδι ένα τραγούδι. Αλλά το άφησε για 18 χρόνια. Μέχρι μία μέρα λέω να το δοκιμάσω. Και από τη μέρα αυτή μπορώ να πω ότι είναι ο βασικό εργαλείο με το οποίο βοηθάω ανθρώπους. Και σε προσωπικό ραντεβού και στα σεμινάρια. Άρα το πρώτο κοινό που υπάρχει σε όλες τις μορφές ενεργικής ψυχολογίας είναι ότι εργάζονται απευθείας με το ενεργικό πεδίο και όχι τόσο με το σύστημα πεποιθήσεων που κινείται αρκετά αργά και κάνουν την ενέργεια να κινείται και υπάρχουν πιο γρήγορα αποτελέσματα. Επίσης βλέπουμε ότι χρειάζεται λιγότερη κάθαρση. Εκεί που ο άνθρωπος χρειαζόταν να κλάψει ίσως για μέρες, ίσως για μήνες, για να εκτονώσει κάτι ή να εκτονωθεί, να χτυπάει, ότι με την ενεργική ψυχολογία υπάρχει λιγότερη ανάγκη για αυτό. Μπορεί να υπάρχει μια κάθεση, μπορεί να υπάρχει μια εκτόνωση, αλλά δεν είναι στο βαθμό που υπήρξε πριν. Κάτι κάνει αυτή η αλλαγή του ενεργικού συστήματος που αφαιρεί, όχι απόλυτα, αλλά σε ένα σημαντικό βαθμό και η ανάγκη για ανάλυση και συζήτηση και η ανάγκη για κάθεση. Ίσως όμως το πιο σημαντική όψη της ενεργικής ψυχολογίας είναι όλα αυτές οι μορφές τουλάχιστον που μαθαίναμε στην αρμονική ζωή, που είναι 6-7 μορφές,
γίνεται να κάνει ο άνθρωπος μόνος του. Ανεξαρτοποιείται ο άνθρωπος από τον θεραπευτή, από τον δάσκαλο, από το κέντρο, το παίρνει σπίτι του και μπορεί να το κάνει μόνος του. Και να έχει ένα εργαλείο όποτε φοβάται, όποτε στενοχωριέται, όποτε νιώθει αναστάτωση ή και εγώ με σωματικό πόνο να το κάνει και να απελευθερωθεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν περιπτώσεις που χρειάζεται κάποιος βοήθεια και καθοδήγηση. Θα υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις που είμαστε εδώ να συμπερισταθούμε σε έναν άνθρωπο, ιδιαίτερα θα έλεγα παιδικά βιώματα να χρειαστούν βοήθεια και η συμπεράσταση, καθώς ο άνθρωπος αρχίζει να βλέπει διάφορα βιώματα που τον έχουν στενοχωρήσει και να μπορεί να απελευθερωθεί από την επίδραση των βιωμάτων από τα παιδικά χρόνια. Συνεχίζεται να υπάρχει η χρησιμότητα της συζήτησης και της ανάλυσης, ιδιαίτερα στο να βοηθήσουμε έναν άνθρωπο να ανακαλύψει τις όψεις του προβλήματος. Κάθε πρόβλημα, κάθε ερέθισμα έχει διάφορες όψεις. Παραδείγματος χάρη, αν δέχομαι ξύλο από το γονιό, θα είναι το ξύλο που πονάει, θα είναι το λόγια του γονιού που ίσως προσβάλλουν ή μας μειώνουν. Άλλη όψη το λόγια, άλλη όψη το ξύλο. Τρίτο, θα υπάρχει αν κάποιος άλλος είναι στο δωμάτιο, αλλά ντρέπομαι που κάποιος άλλος παρατηρεί την ταπείνωσή μου αυτή τη στιγμή. Αυτές οι όψεις του ερεθίσματος καμία φορά χρειάζεται να δουλευτούν ξεχωριστά, αλλά ο practitioner, αυτός ο άνθρωπος που εφαρμόζει το EFT σε κάποιον, πρέπει να είναι έμπειρος στην ικανότητα να βοηθήσει τον άνθρωπο να διαπιστώσει τις όψεις. Αλλά υπάρχουν και όψεις συναισθημάτων. Υπάρχει το κύριο συναίσθημα που λέω ότι έχω σαν αδικία ή θυμό, αλλά αυτά είναι δευτερογενείς. Πρέπει να πονέσω πρώτο ή να φοβάμαι πρώτο για να νιώθω αδικία ή να νιώθω θυμό. Άρα θα υπάρχουν παράλληλα συναισθήματα, θα υπάρχουν και βαθύτερα συναισθήματα, πόνος ή αδικία που δημιουργεί θυμό, αλλά θα υπάρχουν και οι δευτερογενείς συναισθήματα που έχω επειδή έχω τα πρώτα συναισθήματα. Δηλαδή ντρέπομαι που θυμώνω, θυμώνω που φοβάμαι. Τότε εκεί που χρειαζόμαστε την βοήθεια ενός συντονιστή ή ψυχολόγου είναι στην βοήθεια όταν κάνουμε την εγχείρηση αυτή να καθαρίσουμε όλες τις όψεις και των ερεθισμάτων και των συναισθημάτων. Τώρα, αρκετοί άνθρωποι που είναι στο σεμινάριο αυτογνωσίας μπορεί να μην το χρειαστούν αυτό, γιατί έχουν μάθει μέσα από το σεμινάριο αυτογνωσίας να έχουν πρόσβαση προς αυτά. Έχουν μάθει να κάνουν την ανάλυση τους και να βρούνε τι ακριβώς τους ενοχλεί και ποια είναι η ποικιλία συναισθημάτων. Κάτι άλλο που βγαίνει στην ώρα αυτό είναι η σωματοποίηση. Τότε μια άλλη όψη του θέματος που δουλεύουν είναι αν αρχίζει αυτό να σωματοποιείται στην κοιλιά μου, στο κεφάλι μου, και τότε αρχίζω να χρειάζομαι, επευθύνομαι τότε στην σωματοποίηση. Δεν δουλεύω μόνο το θυμό ή το πόνο, αλλά το σφίξιμο στην κοιλιά μου ή στο κεφάλι μου που ταυτίζεται με αυτό. Επίσης, όταν εργαζόμαστε σε ένα θέμα, μεγάλη όψη είναι τα παιδικά βιώματα που έχουν συμβάλει το να νιώθω έτσι. Όλα αυτά πολλές φορές, αν δουλεύω σε κάτι περίπλοκο και δεν έχω αποτελέσματα αμέσως, εννοώ με 3 εφαρμογές, τόσο αποτελεσματικό είναι. Δηλαδή, αν έχω ένα πρόβλημα και δεν φύγει μετά από 3 εφαρμογές, ίσως χρησιμεύει να μιλήσω με κάποιο συντονιστή ή ψυχολόγο που γνωρίζει την τεχνική. Τώρα, δεν σημαίνει να μην συνεχίζω μόνος μου, να συνεχίσω. Σιγά σιγά θα το σπάσω. Μόνος μου θα βρω το δρόμο μου, αν δεν υπάρχει βοήθεια.
Αλλά γενικά τα αποτελέσματα είναι γρήγορα. Αν δεν είναι γρήγορα, είναι επειδή υπάρχει κάποια όψη που δεν δουλεύω. Υπάρχει κάποιο παιδικό βίωμα από πίσω, κάποιο βαθύτερο συναίσθημα που δεν έχω αγγίξει. Οι περισσότεροι άνθρωποι δουλεύουν με το θυμό, αγνοώντας το γεγονός ότι ο θυμός είναι ανούσιο. Είναι ο πόνος, είναι η αδικία, είναι η προδοσία, είναι ο φόβος πίσω από το θυμό. Αν δεν δουλεύω αυτά, δεν θα γίνει τίποτα. Δεν θα φύγει ο θυμός. Πρέπει να δουλεύω το αίσθημα της αδυναμίας που με φέρνει στο θυμό και τα παιδικά βιώματα μπορεί να συμβάλλουν σε αυτό. Και μια άλλη όψη είναι αυτό που λέγεται ψυχολογική αντιστροφή. Ένα μέρος του αυτού μου που δεν θέλει να φύγει το αρνητικό συναίσθημα. Δεν θέλει να γίνει καλά. Φοβάται να είναι καλά. Φοβάται να μην θυμώσει. Φοβάται να μην φοβάται. Όντως, γιατί φοβόμενος υποτίθεται ότι προστατεύω τον εαυτό μου με το φόβο μου. Καθόλου δεν προστατεύω τον εαυτό. Αλλά έχω την πεποίθηση ότι όσο φοβάμαι είμαι ασφαλής. Και θα είναι επικίνδυνο να μην φοβάμαι. Πολλοί άνθρωποι το έχουν. Φοβάμαι να αφήσω την ενοχή μου, γιατί αν δεν νιώθω ενοχή, μπορεί να μην είμαι καλός άνθρωπος. Αν είμαι καλός άνθρωπος, πρέπει να νιώθω ενοχή. Φοβάμαι να αφήσω το πόνο μου, επειδή όσο πονάω είμαι το θύμα, είμαι ο αδικημένος και άρα αξίζω, είμαι καλός. Άρα δεν θέλω να αφήσω το πόνο. Προστατεύω το πόνο μου. Το φοράω σαν παράσημα μέσα στην ζωή. Άρα υπάρχει ένα μέρος του εαυτού μας και δεν είναι μικρό πολλές φορές. Δηλαδή αν κάνω EFT ή οποιαδήποτε άλλη τεχνική που θα σας περιγράφω και δεν φεύγει, αμέσως παρανομούς πας και έχω ψυχολογική αντιστροφή. Πας και ένα μέρος του εαυτού μου δεν θέλει να απελευθερωθεί. Και χειρότερο από όλα είναι ότι το έχω συνηθίσει. Είναι μια ταυτότητα. Είμαι ο θυμωμένος. Είμαι ο πονωμένος. Είμαι ο αδικημένος. Είμαι ο φοβισμένος. Αυτό είμαι. Και αν χάνω αυτό, χάνω ταυτότητα. Τότε όλα αυτά συντελούν. Και όταν κάνω EFT, οποιαδήποτε μορφή ενεργειακής ψυχολογίας και δεν έχω αποτελέσματα, θα ψάξω για αυτά. Μήπως υπάρχει άλλο βίωμα από πίσω. Μήπως υπάρχει άλλο συναίσθημα από πίσω. Μήπως δεν θέλω να απελευθερωθώ. Και ένα τελευταίο που εμποδίζει τα αποτελέσματα. Δεν είμαι αρκετά συγκεκριμένος. Πρέπει να είμαι συγκεκριμένος. Όταν κάνω τα κτυπήματα στα σημεία του βελονισμού, τον ώρα που συγκεντρώνομαι σε ένα πρόβλημα, το πρόβλημα πρέπει να είναι συγκεκριμένο. Όχι η απόρριψη. Η απόρριψη από τη μητέρα μου ή η απόρριψη από τη μητέρα μου για τον τρόπο που μεγαλώνω το παιδί μου. Αυτό είναι συγκεκριμένο. Η απόρριψη γενικά δεν θα δουλέψει. Δεν θα έχουμε αποτέλεσμα. Πρέπει να επιλέξουμε ένα συγκεκριμένο ερέθισμα. Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν οι άνθρωποι στην εφαρμογή των τεχνικών αυτών είναι ότι δεν είναι αρκετά συγκεκριμένοι. Ότι χρειάζεται να κοιτάξετε τις όψεις και να κοιτάξετε τι μπορεί να εμποδίζει το αποτέλεσμα. Είναι 100% αποτελεσματικό. 100%. Αν δεν δουλεύει, υπάρχει ένα από αυτά. Υπάρχει αντιστροφή, υπάρχει κάτι άλλο στο υποσυνείδητο, δεν είναι αρκετά συγκεκριμένο, υπάρχει ένα άλλο συναίσθημα, αλλιώς δουλεύει 100%. Ένα άλλο κοινό στοιχείο σε όλες αυτές τις τεχνικές είναι το λεγόμενο SUD, Subjective Units of Disturbance. Υποκειμενικές μονάδες της δυσφορίας ή της διαταραχής, όπου ο άνθρωπος ζητιέται να μετράει πόσο πονάει σωματικά ή συναισθηματικά από 0 έως 10. Μερικοί λένε 1 έως 10. Εγώ λέω 0 έως 10. 0 σημαίνει καθόλου. 10 σημαίνει ενοχλούμε ιδιαίτερα. Πολύ. Ή πονάω πάρα πολύ σωματικά
ή συναισθηματικά είμαι πολύ πονεμένος ή φοβισμένος, είμαι σε πανικό, είμαι θυμωμένος. Η διαδικασία αυτή μέσα στον εαυτό της είναι μια θεραπευτική διαδικασία. Γιατί αναγκάζομαι να ξεχωρίσω τον εαυτό μου από το φαινόμενο και να το μετράω. Αυτό είναι σημαντικό. Δημιουργώ μια απόσταση. Το μετράω, είναι 8. Τώρα είναι 6. Τώρα πήγε 9 πάλι. Και αρχίζω να καταλάβω ότι άλλο εγώ και άλλο αυτό που μετράω. Τότε η ίδια διαδικασία του να μετράω το βαθμό δημιουργεί μια απόσταση και μια σχετική ελευθερία. Καλλιεργώ τον παρατηρητή προς αυτό. Εκτός από αυτό δεν είναι απαραίτητο να έχουμε μια απάντηση, γιατί μερικοί άνθρωποι λένε δεν κάνω αυτές τις τεχνικές και δεν μπορώ ποτέ να έρθω σε επαφή με τα συναισθήματά μου και να μετράω πόσο είναι. Ιδιαίτεροι άντρες που έχουν μάθει να μην νιώθουν αυτά που νιώθουν. Τα νιώθουν, αλλά δεν νιώθουν ότι τα νιώθουν. Εντάξει. Και μερικές γυναίκες. Έχουμε μάθει να μην νιώθουμε αυτά που νιώθουμε, παρόλο που τα νιώθουμε. Εδώ δεν χρειάζεται να ξέρω αν είναι 6 ή 8 ή 10 ή 3. Αυτό που χρειάζεται να ξέρω είναι ότι υπάρχει. Και συνεχίζω να κάνω την τεχνική. Ουσιαστικά το SUD απλώς μου λέει ότι μπορώ να σταματήσω. Ότι εφόσον υπάρχει, ας το κάνω. Το κάνω μέχρι να μην υπάρχει. Τώρα, για κάποιον που δεν μπορεί να το καταλάβει ή δεν θέλει να έρθει σε συναισθηματική επαφή, αν μια εμπειρία που φέρνει πανικό, ο Γκέρι Κρέγκ λέει ότι μπορείτε να το κάνετε υποθετικά. Δηλαδή, μη έρχεσαι σε επαφή με το θέμα. Υποθέσετε. Αν υποθέτω θα έλεγα ότι είναι 6 τώρα. Φαντάζομαι. Πάλι δεν έχει σημασία. Αλλά εγώ φαντάζομαι ότι είναι 6 και συνεχίζω να το κάνω. Μέχρι να φαντάζομαι ότι δεν υπάρχει. Τώρα μια ερώτηση που έρχεται από τους ανθρώπους είναι ότι πώς ξέρω όταν θα ξαναβρεθώ στην θέση αυτή ότι θα είμαι θεραπευμένος. Δεν ξέρουμε. Θα δούμε. Μπορούμε επίτηδες να προκαλέσουμε αυτό, να πάμε εκεί που φοβόμαστε, να δούμε και να το δοκιμάσουμε. Αλλά αν έχει μείνει κάποιο υπόλοιπο, όταν θα έρθουμε σε επαφή, μπορούμε να το κάνουμε επί τόπου. Και μερικά άτομα που δεν μπορούν να έρθουν σε επαφή με το ερέθισμα, μπορούμε να τους φέρουμε σε επαφή εξωτερικά, αφού δεν μπορούν νοηρά να έρθουν, και να το κάνουν αυτή την ώρα. Π.χ. χθες μου μίλησε μια συντονίστρια για ένα παιδί που φοβάται πάρα πολύ το βράδυ και ξυπνάει και τρέμει και δεν αντέχει να είναι μόνος του. Το έχει κάνει μερικές φορές, όχι την ώρα που ξυπνάει. Τώρα, ακόμα ξυπνάει με το φόβο. Τώρα πρέπει να το κάνουμε τώρα την ώρα που ξυπνάει. Επί τόπου. Εκεί. Με το πανικό που έχει. Δουλεύει μια χαρά με παιδιά. Έχω δουλέψει με παιδιά 7 χρονών, 5 χρονών, με πολύ καλά αποτελέσματα. Απελευθέρωση από φαντάζονται οι δαίμονες το βράδυ και διάφορα, και είναι πολύ αποτελεσματικό. Με άλλη κοινή ιδιότητα σε όλες αυτές τις τεχνικές είναι η προϋπόθεση να δεκτούμε τα συναισθήματα που έχουμε και να δεκτούμε τον εαυτό μας με αυτά τα συναισθήματα. Αυτό είναι κοινό σε όλα τα συναισθήματα. Δέχομαι το φόβο μου, δέχομαι τον εαυτό μου που φοβάται. Δέχομαι το θυμό μου, δέχομαι το μέρος του εαυτού μου που θυμώνει. Αυτό είναι απαραίτητο σε όλες αυτές τις μορφές. Και παρόλο που αυτό συγκρούεται σε κάποιο βαθμό με παλιές αντιλήψεις, πρέπει να παλεύω το φόβο μου, να απορρίψω το φόβο μου, να ντρέπομαι για το θυμό μου. Αυτό μόνο φέρνει εσωτερική μάχη. Και όπως καταλαβαίνετε, δεν υπάρχει κανένα στην ζωή σας που άλεξε επειδή τον απορρίψετε. Όταν απορρίπτουμε κάποιον, όταν έχουμε αρνητικά συναισθήματα προς κάποιον, δεν αλλάζει. Εκτός αν θέλουμε να αλλάξει από φόβο.
αλλάζει όταν νιώθει ότι τον αγαπάμε, τον δεχόμαστε. Και το ίδιο ισχύει για τα κομμάτια του εαυτού μας. Ότι ξεκινάει το EFT με την φράση «Παρόλο που φοβάμαι αυτό, παρόλο που πονάω, αγαπάω και δέχομαι τον εαυτό μου». Αυτό είναι κοινό σε όλες τις διαδικασίες. Να καλλιεργώ μια αίσθηση αποδοχής του εαυτού μου και της κατάστασης που υπάρχει. Αυτό είναι βασικό και υπάρχει σε όλες τις τεχνικές. Το άλλο που είναι κοινό είναι ότι μαζί με την αποδοχή του εαυτού μου όπως είμαι, με το σωματικά ή ψυχολογικά που έχω, είμαι έτοιμος να το αφήσω. Δεύτερη προϋπόθεση. Δέχομαι να το αφήσω, αξίζω να το αφήσω, με συμφέρει να το αφήσω, ότι αυτό τα δύο προϋποθέσεις είναι απαραίτητες. Να δέχομαι ότι τον εαυτό μου με αυτό, αλλά να δέχομαι ότι δεν το χρειάζομαι άλλο. Δεν χρειάζομαι πια το φόβο αυτό για κάποια προστασία. Δεν χρειάζομαι το θυμό πια για κάποια αυτοπροστασία. Δεν χρειάζομαι το πόνο για να αξίζω. Μπορώ όλα αυτά να τα αφήσω. Δέχομαι να το έχω, δέχομαι να το αφήσω. Και σε μερικές από αυτές τις τεχνικές ζητιέται να καταλάβουμε πρώτο ότι δεν είμαστε τα συναισθήματα αυτά, αλλά δεύτερο ότι είμαστε οι δημιουργοί της πραγματικότητάς μας. Ότι η πραγματικότητα που βιώνουμε σωματικά και συναισθηματικά είναι δική μας δημιουργία. Δεν φταίμε για τίποτα απολύτως, δεν είναι φταίξιμο, αλλά σαν μια ψυχή που πειραματίζεται με την δημιουργία, όπως όταν ζωγραφίζω, δεν ζωγραφίζω κάτι τέλειο στην αρχή, ζωγραφίζοντας την ζωή μου σαν ψυχή, τώρα ζωγραφίζω αυτό σε μια εξέλιξη. Αυτό μπορεί να ζωγραφίσω. Δεν είναι λάθος, όπως δεν είναι λάθος ο καλλιτέχνης που μαθαίνει να ζωγραφίζει, ή τώρα χορεύω, μαθαίνω να χορεύω, χορεύω αυτό. Δεν είναι τέλειος ο χορός, δεν είναι λάθος. Είναι ο χορός που κάνω τώρα για να μάθω να κάνω ένα πιο τέλειο χορό. Αλλά η ζωή που δημιουργώ τώρα είναι η τέλεια ζωή που μπορώ να δημιουργήσω στην μάθηση, να δημιουργήσω μια ακόμα πιο όμορφη ζωή. Αλλά δεν φταίνε οι άλλοι για την ζωή μου. Και δεν φταίω εγώ. Είναι αυτό που μπορώ να δημιουργήσω και προχωράω να δημιουργήσω κάτι ακόμα πιο όμορφο. Τότε ζητιέται από μας να εστιαζόμαστε απόλυτα στο ερέθισμα. Εφόσον έχουμε δεκτεί την κατάστασή μας και είμαστε έτοιμοι να το αφήσουμε να αλλάξει, τότε εστιαζόμαστε στο ερέθισμα, που να είναι πόνο στην κοιλιά, πόνο στον ώμο, πόνο στο κεφάλι, συναισθηματικό πόνο για κάτι που έχει κάνει κάποιος με τον απόλυτο αγαπημένο, κάτι που φοβάμαι. Και τότε αρχίζουμε να βιώσουμε όσο μπορούμε περισσότερο το πρόβλημα, τα συναισθήματα που υπάρχουν ή την σωματική ταραχή που υπάρχει. Αυτό είναι κοινό σε όλα τα συστήματα. Να εστιάζουμε στο πρόβλημα, να το βιώσω, να δέχομαι ότι το νιώθω και να δέχομαι να αλλάξει. Τότε μπαίνουμε στην διαδικασία να αλλάξουμε το ενεργειακό πεδίο. Και πώς το κάνουμε αυτό? Με μερικά συστήματα, συγκεκριμένα με το EFT, το BSFF και ένα υβρίδιο EFT και EMDR, το κάνουμε με κτυπήματα. Συγκεκριμένα σημεία στο πρόσωπο, στα χέρια, στο σώμα, σημεία του βελονισμού, και κάνοντας τα κτυπήματα αυτά αναγκάζουμε την ενέργεια να κινείται μέσα στους μεσημβρινούς και να αλλάξει το ενεργειακό σύστημα. Άρα αρχίζει να αλλάζει η εσωτερική ενεργειακή μας κατάσταση και τότε την συναισθηματική κατάσταση σε σχέση με το συγκεκριμένο ερέθισμα. Έχω δει πόνους στον ώμο να φύγουν με 5 λεπτά κτυπήματα και να μην γυρίζουν. Πόνο στο κεφάλι και οι συναισθήματα. Άλλα πράγματα δεν φεύγουν και χρειάζονται περισσότερο χρόνο ή και άλλες θεραπείες ή άλλες βοήθειες.
Δεύτερος τρόπος είναι να βάλουμε τα χέρια μας σε συγκεκριμένα σημεία. Να κρατάμε τα χέρια μας εκεί, καθώς συγκεντρωνόμαστε στο θέμα που μας απασχολεί, και η θέση των χεριών δημιουργεί ένα ενεργειακό κύκλο, κάνει την ενέργεια να κινείται και να αλλάξει και να ισορροπήσει την ώρα που είμαστε εστιασμένοι στο συγκεκριμένο πρόβλημα που έχουμε. Αυτό ιδιαίτερα αξιοποιείται από το TAT, Tapas Acupressure Techniques, όπου είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για βιασμό, για κακοποίηση, για τραυματικές εμπειρίες, για πόλεμο, για οποιοδήποτε βίες καταστάσεις. Περνάμε από 7 νοερά βήματα, που δεν θα πω σήμερα, αλλά μπορείτε να το δείτε στα DVD, την ώρα που έχω τα χέρια μου στο σώμα μου και επιτρέπω την ενέργεια συνέχεια να κινείται και να ισορροπείται. Και περνάω από μια νοερή διαδικασία που μας απελευθερώνει από το τραύμα του βιασμού, της κακοποίησης, του κινδύνου, ένα ατύχημα με το αυτοκίνητο, τέτοιες περιπτώσεις. Και επίσης το TAT και το EFT αξιοποιείται πολύ αποτελεσματικά για αλλεργίες. Αλλεργίες προς συγκεκριμένες ουσίες. Τρίτος τρόπος που αλλάζουμε το ενεργειακό σύστημα είναι με κίνηση των ματιών. Αυτό αξιοποιείται στο EMDR και στο EFT, όπου την ώρα που συγκεντρωνόμαστε στο πρόβλημα, τα μάτια κινούνται δεξιά και αριστερά, πάνω και κάτω ή γύρω γύρω, και αυτό φαίνεται ότι αποσπάει, αν θέλετε, τη συγκεκριμένη ενεργειακή θέση ή διάταξη προς συγκεκριμένο πρόβλημα. Σήμερα, αν πηγαίνετε σε έναν ψυχολόγο που κάνει EMDR, θα καθίσετε εκεί, όπως με το EFT, θα φέρετε στο νου σας το πρόβλημα και θα έχετε το πρόβλημα στο νου σας, καθώς ακολουθείτε το δάκτυλο του θεραπευτή να πάει μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, γύρω γύρω, και όλη αυτή η ώρα θα περιμένει ο θεραπευτής ότι θα αλλάξει η εσωτερική σας κατάσταση. Όπως με το EFT θα σας εντάξει, πες μου πόσο έντονο είναι το συναίσθημά σου. Τώρα είναι 7. Okay. Τώρα κοίταξε το μάτι μου, το δάκτυλό μου, ακολουθήσε το, έχει το νου σου πάνω στο θέμα και θα μας επιθυμήσει, είσαι εκεί, γίνεται αυτό, θα μας επιθυμήσει το γεγονός και θα κάνει αυτό μέχρι να κατέβει στο 2 ή στο 1, όπως και με το EFT. Στο EFT χρησιμοποιούμε την κίνηση των ματιών στο τέλος για να ισορροπήσουμε την ενέργεια. Δηλαδή κοιτάμε δεξιά, αριστερά, κάναμε κύκλους, κάναμε το τραγουδάκι, το μέτρημα, να ενεργοποιήσουμε, να αλλάξει το δεξί και αριστερό ημισφαίριο του εγκεφάλου και να ισορροπήσουμε τις ενέργειες που έχουν κινηθεί. Είχαμε ξεκινήσει με μια κρυσταλλωμένη κατάσταση. Είπαμε στον εαυτό μας, δέχομαι τον εαυτό μου έτσι, αλλά δέχομαι και να αλλάξω. Αυτό αφαιρεί την ψυχολογική αντιστροφή, την αντίσταση του να αλλάξουμε. Κάνουμε τα κτυπήματα που κάνει την ενέργεια να κινείται και στο τέλος ισορροπούμε την ενέργεια με αυτές τις κινήσεις των ματιών και κύκλους των ματιών. Ένας τέταρτος τρόπος για την αλλαγή της ενεργειακής κατάστασης είναι η αναπνοή. Ιδιαίτερα αξιοποιείται αυτό στην τεχνική που λέγεται ακούγοντας την καρδιά. Αλλά και βέβαια στην γιόγα. Εγώ θυμάμαι μερικές φορές στην ζωή μου να είχα ένα ιδιαίτερο πόνο συναισθηματικό. Και παρατήρησα ότι κάνοντας γιόγα ασκήσεις ή κάνοντας αναπνοές άλλαξε εντελώς η ενεργειακή μου κατάσταση και έφυγε το συναίσθημα. Είχε γίνει αυτό 3-4 φορές στην ζωή μου, όταν είχε πολύ έντονο συναίσθημα. Θα μπορέσουμε να κάνουμε γιόγα ή να κάνουμε αναπνοές, αλλά πολύ λίγοι άνθρωποι έχουν το χρόνο να καθίσουν εκεί και να έχουν στο νου τους το θέμα την ώρα που το κάνουν. Όπως και ο βελονισμός όλα αυτά τα χρόνια δεν αξιοποιήθηκε να αλλάξει το συναισθηματικό κόσμο των ανθρώπων τόσο πολύ, ως τώρα που συνδέσαμε την συγκέντρωση στο πρόβλημα με το ρέθισμα των τσούμπο των σημείων του βελονισμού.
Αλλά με την βαθιά αναπνοή, την ώρα που συγκεντρωνόμαστε στο πρόβλημα, μπορούμε να κάνουμε την ενέργεια να κινείται και να αλλάξει η εσωτερική μας κατάσταση προς αυτό. Επίσης, βοηθάει η συγκέντρωση σε ό,τι αλλάζει την δόνηση του νου και του σώματος. Αυτό που προτείνεται από το τεχνική ακούγοντας την καρδιά, που έχει δημιουργηθεί από μια ομάδα ιατρών στην Αμερική, λέγεται Heart Math Institute, είναι να φέρουμε στο νου μας κάποιον που αγαπάμε. Ξεκινάμε με το πρόβλημα, βλέπουμε τι νιώθουμε για το πρόβλημα, κάναμε αναπνοές, φέρνουμε στο νου μας κάποιον που αγαπάμε και βιώνουμε αγάπη, βιώνουμε ευγνωμοσύνη, επιτρέπουμε την ενεργειακή μας κατάσταση να αλλάξει και μετά ξανά φέρνουμε τον άνθρωπο, το πρόβλημα στο νου μας, τώρα που η ενεργειακή μας κατάσταση έχει αλλάξει. Και ξαφνικά βλέπουμε το ίδιο πρόβλημα εντελώς διαφορετικά και βρίσκουμε και λύσεις για το πρόβλημα. Τότε τι κάνουμε? Αξιοποιούμε αναπνοή και αξιοποιούμε ένα σημείο αναφοράς όπου όταν το φέρνουμε στο νου μας αλλάζει η ενεργειακή μας κατάσταση, γιατί η αγάπη πάντα αλλάζει η ενεργειακή μας κατάσταση. Όπως και ο θυμός αλλάζει την ενεργειακή μας κατάσταση. Ο καθένας μπορεί να έχει αυτό το σημείο αναφορά στο παιδί του, ο σύντροφός του, ο γονιός του, ο Χριστός, μια έκφραση του Θείου, ένα δέντρο, ένα σκυλάκι, μια γάτα, ό,τι είναι αυτό που όταν το σκέφτεται βιώνει αγάπη. Και αυτό είναι ένας τρόπος να αλλάξω την ενεργειακή μου κατάσταση απέναντι από ένα ερέθισμα. Μερικές από τις τεχνικές, οι περισσότερες από τις τεχνικές αξιοποιούν και επιβεβαιώσεις. Θετικές φράσεις που επίσης είναι ενέργεια. Αυτές οι φράσεις αντιπροσωπεύουν πραγματικότητες και αυτές οι πραγματικότητες είναι ενεργειακές καταστάσεις που αλλάζουν την ενεργειακό μας πεδίο. Όταν επιλαμβάνω νοηρά ή προφορικά μία θετική φράση που θέλω να δυναμώσω μέσα μου. Μία από αυτές τις τεχνικές, ίσως η πιο απλή από όλα, διδάσκει απλώς να αφήσετε το συναίσθημα. Λέγεται η μέθοδος Σεντόνα. Πολύ απλό. Φέρτε το συναίσθημα στο νου σας, εκεί ακόμα σωματικό πόνο, δεκτείτε ότι υπάρχει, συνειδητοποιήστε ότι δεν είστε αυτό και αφήστε το. Τώρα μας φαίνεται λίγο δύσκολο, αλλά είναι τόσο απλό και εκατομμύρια άνθρωποι έχουν μάθει να το κάνουν. Χρειάζεται απλώς να συνειδητοποιήσετε ότι αυτό το συναίσθημα είναι ένα πράγμα. Είναι ενεργειακό με την έννοια ότι θα μείνει κοντά μου και θα μείνει μέσα μου μόνο αν το κρατάω. Η φύση της ενέργειας είναι κίνηση και αλλαγή. Η φύση της ενέργειας δεν είναι στατική. Είναι να κινείται. Τότε η φύση οποιοδήποτε συναισθήματος που έχουμε, όπως τα μικρά παιδιά, είναι νιώθουν θυμό και μετά από 10 λεπτά παίζουν με το παιδί που ήταν θυμωμένοι πριν από 10 λεπτά. Δεν είναι? Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν θυμούνται καν ότι είναι θυμό. Εμείς θέλουμε 10 χρόνια να ξεπεράσουμε το θυμό. Και το κρατάμε. Πονέσανε, κλαίγανε και μετά από 10 λεπτά γελάνε. Εμείς επιτρέπουμε τον εαυτό μας να γελάμε 10 λεπτά μετά από το κλάμα? Όχι. Πρέπει να είμαι σοβαρός. Έκλαιγα. Δεν μπορεί να γελάω τώρα. Είμαι κλεμμένος. Δηλαδή, εμείς σταματάμε τα συναισθήματα, εμείς τα κρατάμε, κάναμε επένδυση σε αυτό. Και έχουμε κάνει επένδυση στο πόνο, στο θυμό, στο φόβο, στην ενοχή και αυτό το πράγμα μας εμποδίζει. Δεν είναι τόσο απλό. Μπορώ να γίνω συνειδητός και να αφήσω το πόνο μου. Δεν εξυπηρετεί τίποτα. Και να αφήσω το θυμό μου. Δεν με βοηθάει σε κάτι. Τότε η μέθοδος Σεντόνα, πολύ απλό. Και υπάρχουν μέσα ολόκληρο σεμινάριο, 6 ώρες DVD, που μπορείτε να μάθετε
και τεχνικές 8 φορές πώς να το κάνετε για διάφορα θέματα. Να αφήσω τα αρνητικά συναισθήματα που έχω γύρω από διάφορα θέματα. Δεν τα σκεπάζομαι, τα αφήνομαι. Και τελευταίο που αξιοποιείται από μερικές από τις τεχνικές είναι ο θετικός οραματισμός. Να οραματιστώ τον εαυτό μου όπως θέλω να είμαι, την ζωή μου όπως θέλω να είναι, τον εαυτό μου με την ηρεμία που θέλω να έχω, την αυτοπεποίθηση και την αυτοπαραδοχή που θέλω να έχω, την ενέργεια και την αγάπη που θέλω να έχω. Να μου διαμορφώνω μια θετική εικόνα για τον εαυτό μου, για τους άλλους ανθρώπους και για την ζωή. Όταν φτάνουμε στο σημείο με μία μορφή της ενεργητικής ψυχολογίας να μειώσουμε την ένταση, τότε σε μερικές από τις τεχνικές έρχεται η ώρα για την εγκατάσταση του θετικού. Αυτό υπάρχει ιδιαίτερα στο EMDR, υπάρχει στο EFT με επιλογές, υπάρχει στο TAT, υπάρχει στο ακούγοντας την καρδιά. Δηλαδή, τώρα αξιοποιώ συνήθως την ίδια τεχνική να κάνω εγγραφή της νέας πεποίθησης. Όπως έκανα κτυπήματα να αφαιρέσω το φόβο, τώρα κάνω κτυπήματα να κάνω εγκατάσταση της ασφάλειας. Ή κοινώ τα μάτια, συγκεντρώνοντας στο ίδιο ρέθισμα, τώρα έχοντας στο νου μου την ασφάλεια. Τι κάναμε εδώ? Θέλουμε να μπορούμε να έχουμε στο νου μας συγχρόνως το ρέθισμα που μέχρι τώρα μας ενόχλησε με τη νέα πεποίθηση που μας επιτρέπει να νιώθουμε καλά. Ο καθένας ενθαρρύνεται να βρει δική του πεποίθηση και στο EMDR και στο EFT με επιλογές και γίνεται τώρα ένα δυνάμωμα μιας εναλλακτικής νέας αντίληψης για αυτό που μέχρι τώρα με προκάλεσε φόβο ή πόνο ή θυμό ή ενοχή ή αδικία. Και έχω κάνει ένα νέο association στον εγκέφαλο. Μέχρι τώρα υπήρξε ένα συγκεκριμένο δίκτυο νευρώνων που ερμήνευσε αυτό το συγκεκριμένο ρέθισμα με ένα δυσάρεστο τρόπο. Και όταν έχω κάνει αυτή την τεχνική αρκετές φορές, αρχίζω να μπορώ να δημιουργήσω ένα νέο διαδίκτυο νευρώνων, νέο τρόπο να αντιληφθώ το ίδιο γεγονός, την ίδια κατάσταση, τώρα με μια θετική εσωτερική κατάσταση. Είναι όλο θέμα αντίληψης. Είχα προχθές έναν άνθρωπο που μου έλεγε περίπου για την ερώτηση, είχε μια πολύ μαύρη εικόνα του τι σημαίνει σύνταξη. Θα πάθω κατάθλιψη, δεν θα έχω τίποτα ενδιαφέρον, καμία ευθύνη και αν με αφήνει και η γυναίκα μου θα είμαι μόνος μου. Έχει διαμορφώσει ένα τεράστιο σκεπτομορφή. Θα με αφήσει η γυναίκα μου, δεν θα έχω δουλειά, δεν θα έχω παιδιά, θα πλήττω, θα έχω φοβερή μοναξιά. Και αφού μου περιγράφει αυτό πριν από 5 λεπτά, του λέω ότι υπάρχει μια άλλη αντίληψη. Και αυτό λέγεται η ευτυχία της ελευθερίας. Ούτε δουλειά θα έχεις, ούτε γυναίκα θα έχεις, ούτε παιδιά θα έχεις. Δεν είσαι ελεύθερο να κάνεις ό,τι θέλεις. Άλλη αντίληψη. Ο ένας το αντιλαμβάνεται σαν τη μέγιστη δυστυχία, αλλά τη μέγιστη ευτυχία. Υπάρχει καμία αλήθεια? Είναι όλο μία αντίληψη. Πώς θέλει ο άνθρωπος να το πάρει? Υπάρχουν άνθρωποι στο πλανήτη που έχουν πάρει τις χειρότερες κατάστασεις θετικά. Τις χειρότερες. Και υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πάρει τις καλύτερες καταστάσεις αρνητικά. Είναι δυνατόν να πάρουμε οποιαδήποτε κατάσταση θετικά. Υπάρχει ο Κεν Κάις, στον οποίο έχω αναφερθεί πολλές φορές. Έχει γράψει 13 βιβλία την ευτυχία. Ένα από αυτά αναφέρομαι στο βιβλίο μου «Η ψυχολογία της ευτυχίας». Το 12 μονοπάτια προς την ενώτερη συνειδητότητα. Γυρίζει τον κόσμο διδάσκοντας την ευτυχία και είναι παράλληλος χέρια και πόδια. Δεν έχει τη χρήση ούτε των χεριών ούτε των ποδιών. Και λέει, η ζωή μας δίνει ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε να είμαστε ευτυχισμένοι, εκτός αν ο νους μας ελέγχεται από προσκολήσεις.
Και εφόσον δεν έχω προσκόλληση για την χρήση των χεριών και παιδιών, είμαι ευτυχισμένος άνθρωπος. Τότε τι να πούμε εμείς? Τότε θέλω να πω ότι ό,τι και να μου πείτε, υπάρχει ένας άνθρωπος σε αυτό το πλανήτη που το έχει πάρει θετικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν σέβομαι το πρόβλημα. Το σέβομαι. Και δεν σημαίνει ότι εγώ μπορώ να νιώθω καλά σε αυτή την περίπτωση. Αλλά σημαίνει ότι είναι δυνατόν. Και αν μια ψυχή έχει επιλέξει για κάποιο λόγο, η μοίρα του τον φέρνει, το να περνάει μια δυσκολία, η πρόκλησή του είναι ή να το αλλάξει ή να το δεκτεί. Ένα από τα δύο. Το να κάθεται και να τρώγεται δεν είναι η λύση. Ή θα το αλλάξει εξωτερικά ή θα μάθει να είναι ευτυχισμένος με αυτό. Αυτές οι τεχνικές βοηθάνε και στις δύο περιπτώσεις. Και να είμαι καλά με αυτό που συμβαίνει, αλλά και να βρω την δύναμη να το αλλάξω. Ολοκληρώνοντας, θέλω να πω ότι οι τεχνικές αυτές συνδυάζονται με οτιδήποτε. Με ανάλυση, με gestalt, με ψυχόδραμα, με γνωστική θεραπεία, με ύπνωση, με ρέικι, με πνευματική θεραπεία, με οποιαδήποτε μορφή θεραπεία. Απλώς χρησιμοποιούμε ό,τι θέλουμε για να φέρουμε στην επιφάνεια το θέμα που μας απασχολεί και μετά εφαρμόζουμε την τεχνική για την αλλαγή του ενεργικής διαταραχής που έχει δημιουργηθεί πιθανόν από την συζήτηση ή από το ψυχόδραμα ή από την κάθεση ή από οποιαδήποτε άλλη τεχνική. Δηλαδή δεν είναι αποκλειστικές τεχνικές. Εφαρμόζονται και μεταξύ τους, συνδυάζονται με οποιαδήποτε άλλη μορφή ψυχολογίας ή και ιατρικής. Υπάρχουν, λέγεται, πάνω από 30.000 γιατρούς, ψυχολόγους και ψυχίατροι, οι επαγγελματίες υγείας στον κόσμο που αξιοποιούν αυτές τις τεχνικές. Μπορείτε να πάτε στο ίντερνετ και να δείτε εκατοντάδες, χιλιάδες μαρτυρίες ανθρώπων που έχουν θεραπευτεί. Αν είναι κάποιος εδώ επαγγελματίες υγείας, έχω αυτή την περιγραφή εδώ για το σεμινάριο που θα γίνει επάνω στο θέματα αυτά, αλλά σε ολοκληρώσω με μερικά σχόλια, μερικά υπόνομοι άνθρωποι. Ο Deepak Chopra, όλοι ξέρετε τον Deepak Chopra, γράψει τόσα βιβλία, έχετε διαβάσει τα βιβλία του, τι λέει? EFT προσφέρει μεγάλα θεραπευτικά ωφέλη. Η Candace Pert που έχει γράψει το βιβλίο Μόρια των συναισθημάτων, δηλαδή είναι στο έργο Τι το μπλιπ ξέρουμε, για τα πεπτίδια που εκρίνουν υποθάλμας όταν έχουμε συναισθήματα. EFT είναι το πρώτο πόρο της νέας θεραπευτικής κίνησης. Ο Norm Shelley, γιατρός και συγγραφέας του βιβλίου «Η ιατρική της ψυχής», με το να αφαιρέσει το συναισθηματικό τραύμα, το EFT βοηθάει επίσης να θεραπευτούν και τα σωματικά συμπτώματα. Η Cheryl Richardson, η συγγραφέας του βιβλίου «Το άγγισμα της ευλογίας». Το EFT θα γίνει το μεγαλύτερο θεραπευτικό εργαλείο του 21ου αιώνα. Ο Bruce Lipton, σημαντικός βιολόγος, που έχει γράψει τελευταία βιβλία που εξηγεί ότι το DNA μπορεί να αλλάξει σε έναν άνθρωπο. Ο Bruce Lipton. Το EFT είναι μια απλή, δυνατή διαδικασία που μπορεί να έχει βαθιές και σημαντικές επιρροές στην δραστηριότητα των γονίδιων. Γιατί αυτό τους ενδιαφέρει, γονιδιών. Στην υγεία και στην συμπεριφορά. Ο Eric Robbins, γιατρός και συγγραφέας του βιβλίου «Τα χέρια σου μπορεί να σας θεραπεύσουν». Χρησιμοποιώ το EFT με τους ασθενείς μου με καταπληκτικά αποτελέσματα. Αυτό είναι μερικά. Υπάρχουν εκατοντάδες τέτοιες μαρτυρίες και χιλιάδες μαρτυρίες από τους ίδιους ανθρώπους που έχουν θεραπευτεί με έναν τόσο απλό τρόπο. Ο λόγος που θα κάνω αυτό το σεμινάριο για επαγγελματίες είναι ότι είναι κρίμα οι επαγγελματίες υγείας, οι ψυχολόγοι και οι ψυχίατροι να μην έχουν αυτό στα χέρια τους, εφόσον τόσοι το έχουν δεκτεί και τόσοι έχουν δει ότι είναι τόσο αποτελεσματικό και χρήσιμο.
Να είστε καλά. Αν έχετε τώρα ερωτήσεις, ό,τι θέλετε να ρωτήσετε για το θέμα, ευχαρίστως να προσπαθήσω να απαντήσω. Έχουμε μείνει να ανοιχτό το στόμα για αυτό. Κλείστο το. Καμία άλλη ερώτηση, να μην μπει καμία μύγα μέσα. Ναι. Αν κατάλαβα καλά, αυτό πολύ για επιβεβαίωση ως προς τον τρόπο θεραπείας αυτόν τον μέθοδο, με τον ενεργειακό τρόπο, είναι παράλληλα με τα χτυπήματα, δηλαδή αυτά τα οποία προφανώς θα υποδειχθούν από κάποιον ειδικό. Όχι, γίνεται και να κάνουμε και μόνοι μας. Αλλά βέβαια δεν εξήγησε την τεχνική. Απλώς σας εξήγησε την θεωρία. Από εκεί και πέρα, την τεχνική θα μάθετε ή σε σεμινάριο ή από τα DVD που υπάρχουν αυτό, που εξηγούν με πολύ λεπτομέρεια πώς θα το κάνετε, ή από το βιβλίο. Βέβαια η ολοκληρωμένη ερώτηση ήταν ότι συγχρόνως με τα χτυπήματα θα πρέπει να γίνονται και οι τεχνικές αυτές, δηλαδή απόρριψη ή αποδοχή του φόβου, λόγου χάρη. Αυτό γίνεται πριν. Πριν κάνουμε την αποδοχή. Ναι, πριν. Και μετά κάνουμε την άσκηση. Ναι. Που είναι τεχνικό θέμα. Τεχνικό και απλό και εύκολο. Ναι. Και αυτό εκτός από τους σωματικούς πόνους αφορά και το φόβο στο προπαντός το συναισθηματικό. Προπαντός. Άλλο. Ειρήνη. Ξέρεις πώς θα έχει δεχτεί στην Ελλάδα η δραστική κοινότητα? Ξέρω, έχω ακούσει να γίνονται σεμινάρια εκτός αρμονικής βίας από άλλους ανθρώπους. Έχω ακούσει για 2-3 τουλάχιστον ψυχολόγους που το χρησιμοποιούν. Πιστεύω ότι είναι ανεπόφευκτο ότι θα γίνει αυτό. Απλώς εμείς τώρα προσπαθούμε να βάλουμε το χέρι μας να γίνει πιο γρήγορα. Θα γίνει. Δεν μπορεί να μείνει αλλιώς. Άλλο. Ελπίζω να το μάθετε, να αποφασίσετε να το μάθετε, να το αξιοποιήσετε και να το ωφεληθείτε από ένα τόσο απλό πράγμα που είναι κρίμα να έχω κάποιο πρόβλημα που μπορεί να λυθεί έτσι και να με το λύσω. Ναι. Ήθελα να μας πείτε ότι θα πάτε στην και πώς θα ερχόμαστε κι εμείς που δεν έχουμε. Επαναλαμβάνω ότι για την μερενόντα είναι μόνο για τις επαγγελματίες υγείας.